Τα είχε όλα ο εύελος τελικός ανάμεσα στον πρωταθλητή και την κυπελούχο Ελλάδος. Τι και αν το έβλεπαν ορισμένοι απλά σε ένα παιχνίδι κάτι παραπάνω από φιλικό. Η ένταση του πρώτου ημιχρόνου που μαζί με ποδόσφαιρο προσφέρθηκε στους φιλάθλους και λίγο από κάτς με πυγμαχία, καθώς επίσης και το ωραίο θέαμα στο δεύτερο μέρος και την παράταση, ακόμη και τα 22 πέναλτι που χρειάστηκε να χτυπηθούν για να αναλυθεί ο τροπαιούχος, κάθε άλλο παρά διαφορία για την διάρκεια 3,5 ώρων αναμέτρηση μαρτυρούν. Ό,τι παιχνίδι και να είναι και τελείως φιλικό να είναι, ο κάθε αντίπαλος θέλει να κερδίσει. Για λόγους γοήτρου και για ψυχολογικούς λόγους και για την ομάδα την ίδια αλλά και για τον κόσμο. Η ΑΕΚ σε γενικές γραμμές ήταν καλύτερη. Είχε περισσότερες ευκαιρίες για γκολ, ενώ ακόμη και όταν έμεινε με 10 παίκτες, κάθε άλλο παρά πιο αδύνατη φάνηκε. Άνοιξε το σκορ 88 μετά από έξυπνη παλιά τρύπα του Μαρτσέλο και υποδειγματικό πλασέ του Σαβεύσκη. Ο Παναθηναϊκός σοφάρισε με τον Αλεξίδη στο δεύτερο λεπτό των καθυστερήσεων. Παναθηναϊκό με 9-8 στα πέναλτι. Το παιχνίδι στην κανονική του διάρκεια καθώς και στην παράταση έληξε ισόπαλο με 1-1. Στο μεταξύ, με επεισόδια σημαδεύτηκε η πρώτη επίσημη εκδήλωση της νέας ποδοσφαιρικής περίοδου. Στον Εισαγγελέα Πειραιώς οδηγούνται σήμερα οι νεαροί που συνελήφθησαν το βράδυ μετά από συμπλοκές που έγιναν στο ημίχρονο έξω από την θύρα 7. Μαρτσέλο, πολύ καλή πάσα για τον Σαβεύσκη. Σαβεύσκη πλασάρει τον Νικοπολίδη και το 1-0 για την ΑΕΚ στο 89, ένα λεπτό ακριβώς πριν λήξει το παιχνίδι. Ξανά εδώ η φάση. Η έξοχη παλιά τρύπα του Μαρτσέλο έβγαλε τον Σαβεύσκη τέτα τέτ με τον Νικοπολίδη. Αυτός δεν δυσκολεύτηκε να πλασάρει και να ανοίξει το σκορ για την ΑΕΚ. Την ΑΕΚ που εδώ θα μείνει με 10 παίκτες. Ο Μιχάλης Βλάχος αντίκρισε την κόκκινη κάρτα του διαιτητή του κυρίου Λάτσιου. Το φάουλ Χριστοδούλου και ο Αλεξούδης ισοφαρίζει για τον Παναθηναϊκό στο δεύτερο λεπτό των καθυστερήσεων. Από το φάουλ του Χριστοδούλου, ξανά εδώ ο Αλεξούδης με το γόνατο στέλνει την μπάλα στα δίχτυα της ΑΕΚ και το παιχνίδι στην παράταση. Ούτε όμως και εκεί άλλαξε το σκορ, οπότε οι δύο μονομάχοι έλυσαν τις διαφορές τους στα πέναλτι. Κι ούτε λίγο ούτε πολύ χτυπήθηκαν 22. Νικήτρια τελικά αναδείχθηκε η ΑΕΚ με συνολικό σκορ 19. Στα αξιοσημείωτα του αγώνα είχαμε τις έντονες αποδοκιμασίες των φίλων του Δικεφάλου προς τον πρώην προπονητή της ομάδας τους, Ντούσαν Μπάγεβιτς.